Θα έχουμε και hacking tools να ανοίγουμε τράπεζα, τι λες? Ναι, εννοείται. Θα έχουμε να χακάρουμε να βλέπουμε το Facebook του αλουνού. Όπου μαλάκα θα γίνω. Έλα έξω ρε βλάκα. Έλα έξω μέσα άντρες. Έλα έξω. Δεν μπορώ. Έλα Δεν μπορώ. εδώ. Γιατί? Ωραίος. Έλα εδώ. Τα λεφτά μου θα πούμε στο σερβερ και θα μου δώσει 7 εκατομμύρια και θα φάω στους πουτάνες. Ότι έχουμε βγει εγώ και ο Τόκιο σε ένα σερβερ και παίζουμε μπουκέτα κατευθείαν. Θα ήρθα μέχρι το UMS. Γιατί είναι fail RP, να κλέψω ένα μάξι από ένα ντόπιο δηλαδή. Fail RP, κλιπ έχεις. Σκούπερ. Κλιπάκια έχετε κύριε. Κλιπ έχεις. Είμαι ο Άριος Πάγος, μονόπανα. Ήρθα εισαγγελέα, χρειαστήκατε? Καλησπέρα σας, ναι. Θέλω 8.000 ευρώ το μήνα. Βεβαίως. Σας έχουμε βάλει και μπιλιάρδο εδώ πέρα να παίζει. Και είναι και με κέρμα του μπιλιάρδο. Κοίτα εδώ μαλάκα, μέχρι και εδώ θα βγάλω. Ναι, δεν μου φέρεις κάκαλο τραπέζι όμως, δεν μου φέρεις ένα μπούσκουικ. Μούφα μου φέρεις. Α, δεν ξέρω, αυτό βρήκαμε. Το πήραμε από ένα μπιλιαρδάδικο κάτω στην Αβαρίνου, πήγαμε το κλέψαμε. Εδώ θα βάλω τη γραμματέα μου, θα την χαμάω κάθε Τετάρτη. Τετάρτη γιατί έτσι? Τις Τετάρτες που είναι νηστεία. Λίγο πιο σιγά. Εδώ. Το πόδι μου. Κοίτα το κουκουτσένι, κοίτα το κουκουτσένι τον Τόκιο. Πάτε έξω, γήπεδο στα κρέας. Α, τα βρήκα τα κλειδάκια. Θα κάτσεις από κάτω. Εκεί. Παρκάρουμε εδώ. Θέλετε να... Μια χαρά και θα έχει και τους κωδικούς να βλέπουν οι μπάτσοι. Να μην λένε «Ω, είμαστε εκεί, southbound». Προφανώς, ναι. Δεν θα είναι σαν το άλλο αεροπλάνο. Πάει εκεί, βγαίνει απ' κάτ. Ναι. No parking, λέω εγώ εδώ θα παρκάρω εγώ μια αρχή εδώ πέρα. Και έχει και ράμπες στο νοσοκομείο έτσι για να μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε όντως πάνω στο νοσοκομείο. Πού είναι οι ράμπες, Αρχίδη? Από εδώ, έλα από εδώ μέσα. Λίγο πεζολάκι, περίμενε. Γάμο. Αυτό ξέρεις τι χέρια θέλει μαλάκα για να ανεβείς. Γάμισε τα μάλλον, πρέπει να στο... Όπα, έχει πάνω πάνω. Όπα, τα κάνα. Θέλω να τι έχει πάνω. Εδώ που πάει. Ελάτε εδώ κύριε, είπατε, ελάτε εδώ. Πού είναι ο παθολόγος μου? Πού είναι το καροτσάκι μου? Κάτω. Θα πάτε κύριε και περάσει. Να τα αλλάξω ρε. Τι είναι αυτό? Πάω να αλλάξω. Με τα αρχίδι. Μαλάκα γιατί έχετε δύο τάξεις? Τι γίνεται? Hardcore roleplay μαλάκες μπείτε. Ήρθαν οι Γερμανοί RP. Μπήκαν οι Γερμανοί. Ήρθανε. Βοήθεια. 5, 4, 3, 2, 1, βάρα. Γιατί μετράει ανάποδα. Το λεγόμενο restart. Το λεγόμενο. Μήπως ξέρετε το Όπα, λεγόμενο αυτό όποιος το πει μέσα στο σερβερ λεγόμενο έχει φύγει μπαν. Αν είχα ένα πληκτρολόγιο. Αν είχα ένα πληκτρολόγιο. Έχεις ακούσει το λεγόμενο γαμό τη μάνα σου? Κλιπ έχεις, το είπα, κλιπ έχεις. Εγώ θα βάλω σκριπτάκι και θα γίνω Batman, σας το λέω από τώρα. Εγώ ξέρετε τι θα κάνω σαν Batman, απλά θα πηγαίνω πάνω τις ταράτσες και θα σας κοιτάω. Θέλω να μου κάνεις Batman με την προφορά τη χωριάτικη. Δικαιοσύνη. Είμαι ο Batman. Οι γονείς μου πέθαναν σε ένα στενό.